Και κάνε μας έτσι μια πρόβλεψη. Βασικά πες μας αυτήν την εθνική που θέλεις να κερδίσεις και αυτήν που πιστεύεις ότι να κερδίσεις. Εντάξει, είμαι διαχρονικά με την Αργεντινή και λόγω Μέση. Μάλιστα. Είναι ερωτηματικό τι θα δούμε και λόγω του Μέση. Θεωρώ πιο δυνατή και δεμένη ομάδα την Ισπανία. Ισπανία. Αλλά δεν τη βλέπω. Δεν ξέρω, δεν έχω πρόβλεψη για το ποιος θα το πάρει. Δεν Αλλά περιμένω θέλεις- να είναι από τα φαβορί. Θέλεις Αργεντινή. Ναι, αλλά δεν περιμένω ούτε Γαλλία ούτε Ισπανία που είναι η Γαλλία το καλύτερο ρόστερ, το πιο πλήρες. Αλλά με τα προβλήματα της και τα τεπτήτια για αυτά του Εμπαπέ και των υπολείπων. Εντάξει, η Ισπανία είναι η πιο δεμένη ομάδα, όμως έχει και αυτή τα θέματα της και δεν κάλεσαν κανένα παιχνίδι της Ρεάλ. Κάποιοι εντάξει, περιμένουν πολλά από τον Γιαμάν. Ίσως κάποια άλλη ομάδα θεωρώ θα αναδειχθεί από αυτόν το. Είναι και ομάδες που πάνε χρόνια. Η Βραζιλία πάει 24 χρόνια να κάνει. Και με τον Κάρλο. Ναι, είναι και αυτός ένας. Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Άλλο ένα επεισόδιο Μπαλοκουβέντα. Σήμερα καλεσμένος μας ο Ανδρέας Χρήστου. Φίλε μου, καλώς όρισες. Αρχισυντάκτης του Θέμα Σπορτ. Καλώς σας βρήκα. Είμαστε σε περίοδο Μουντιάλ και νομίζω για όλο τον κόσμο έτσι καλύτερη περίοδος του καλοκαιριού, του φετινού αυτή τη στιγμή. Ας αρχίσουν οι χοροί που λέμε, α. Ακριβώς, άρχισα από χθες το βράδυ. Πώς σου φαίνεται το στούντιο μας? Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Μια χαρά, ωραίο το σκηνικό εδώ. Είδες μπάλα χθες? Βεβαίως, δεν θα μπορούσαμε να χάσουμε. Το περιμέναμε έτσι να δούμε τι να περιμένουμε στο πιο έτσι, μεγάλο μουντιάλ των τελευταίων, το μεγαλύτερο γενικά όλων των εποχών, 48 μάτς, οπότε και εμείς βλέπουμε και μαθαίνουμε νομίζω αυτή τη στιγμή τις ομάδες γενικά. Είναι πολλές ομάδες που είναι άγνωστες σε εμάς, εκτός Ευρώπης ειδικά. Ξαναείδαμε 3 κόκκινες σε ένα παιχνίδι στο Μουντιάλ. Ίσως στο παρελθόν να ξανά είχε. Η εγκυκλοπαίδεια Θεόδωρος Καυκαρίδης το ρώτησα χθες και μου είπε ότι αν έγινε μια φορά πολύ παγί. Ναι, είχε νομίζω ένα παιχνίδι το 2006 με 3 κίτρινες. Ξέχασε να δώσει κόκκινο ο διαιτητής. Ναι, υπήρχε μια περίπτωση σε μουντιάλιτα. Δεν θυμάμαι ακριβώς το παιχνίδι, αλλά ένας διαιτητής είχε δώσει 3 κίτρινες και μετά το διόρθωσε. Και άλλαξε. Ήταν παιχνίδι. Ειδικά η Νότιος Αφρική έπαιξε από την αρχή του παιχνιδιού, έδωσε αρκετό σκληρά, ναι. Ήταν αρκετά σκληρή ομάδα χωρίς κάτι ιδιαίτερο. Νομίζω δεν είναι ομάδα για να προχωρήσει. Το είπαμε και χθες στα γυρίσματα που κάναμε για τα παιχνίδια το Μεξικό, South Africa και το Τσεχία, Νότιο Κορέα, ότι θα ήταν παιχνίδια κλειστά χωρίς την τρελή ποιότητα, ειδικά το Μεξικό, South Africa. Δηλαδή έβλεπες ότι το Μεξικό ήταν καλύτερη από την South Africa, αλλά δεν έχει την ποιότητα. Δηλαδή πραγματικά θεωρώ ότι δεν έχει την ποιότητα για να κοντράρει οποιαδήποτε άλλη ομάδα πέραν αυτού του ομίλου. Που να σου πω είναι βατός ομίλος σε σχέση με άλλους. Ναι, είναι βατός, είναι και διοργανώτρια, οπότε ήταν σε πρώτον γκρουπ, οπότε είναι μια ομάδα που πάντα το Μεξικό πάει μέχρι τους 16, αν δεν κάνω λάθος, έχει σερί 8 φορές τους 16 αποκλείεται κάπου εκεί. Έχει καλούς παίκτες φέτος, δεν ξεχωρίζουν πολύ. Αλήθεια είναι πολλοί παίκτες που παίζουν Λατινική Αμερική. Είναι ο Χιμένες μπροστά, τον είδαμε. Είναι ό,τι καλύτερο έχουν. Πολύ έμπειρος ποδοσφαιριστής από την Premier League. Και της Μίλαν ο Χιμένεθ ο Ναι, Σαντιάγο. δεξιά. Δεν έπαιξε, δεν αγωνιστεί. Δεν ήταν στο αρχικό σχήμα. Έχουν ταχύτητα, είναι σχετικά κοντή ομάδα με αρκετά έτσι πνευμόνια. Νομίζω λόγω του ότι είναι διοργανώτρια, ίσως να έχουν έτσι περισσότερη ορμή, αλλά δεν περιμένουμε κάτι από το Μεξικό προσωπικά να πάει μακριά στη διοργάνωση. Αλλά ήταν και απέναντι μια ομάδα που δεν μπορούσε επιθετικά να δημιουργήσει καθόλου. Έπαιξαν αρκετό ξύλο, δέχτηκαν και κόκκινη νωρίς, έπαιξε ρόλο αυτό. Ναι. Αμυντικά ούτε το Μεξικό ήταν καλό. Δηλαδή σε 2-3 περιπτώσεις που βγήκε πάνω η Νότιος Αφρική έδειξαν αστάθειες. Ήταν και ο Τσόα στον πάγκο εντωμεταξύ. Ναι. Εντάξει, νομίζω για αρχή ήταν καλό παιχνίδι. Περιμένουμε αυτού του είδους παιχνίδια. Πολλές οι ομάδες που δεν είναι αυτού του επίπεδου, που είναι για πρώτη φορά σε Μουντιάλ, οπότε θα υπάρχουν αρκετά παιχνίδια σαν αυτά νομίζω. Είδες Νότιο Κορέα?
Είδα λίγο στο τέλος, εντάξει, αν πρωινό το παιχνίδι, καλή ομάδα η Νότιος Κορέα. Περιμέναμε ότι θα είναι καλή ομάδα, το έκανε και με ανατροπή, νίκησε με ανατροπή. Νομίζω έχουν έτσι, γενικότερα Νότιος Κορέα και η Ιαπωνία, περιμένουμε καλά πράγματα από αυτούς. Θέλω να ακούσω πώς είδες την μπάλα, δηλαδή 5 ώρα το πρωί ξυπνάς, βάζεις τα μωρά να ντυθούν, να ξυπνήσουν, να κάνουν τα δόντια, δηλαδή τι έκανες, έβαλες την τηλεόραση στο διαπασόν, ήσουν στο άλλο δωμάτιο και... Ακούγαμε ουσιαστικά το παιχνίδι. Άρα δεν άκουγες, δεν έβλεπες, άκουγες. Στην ανατροπή δεν καταφέραμε να δούμε, η αλήθεια λέγεται, είναι έτσι κάπως περίεργες οι ώρες. Όμως όσο είδα ήταν έτσι, η Νότιος Κορέα δείξε ότι πολύ οργανωμένη ομάδα με καλούς ποδοσφαιριστές. Πλέον έχουν και εμπειρία, είναι αρκετοί που είναι στην Ευρώπη. Είναι και ο Σον το μεγάλο του αστέρι, εντάξει, σε μεγάλη ηλικία. Ο Χουάνγκ του Ολυμπιακού πέρασε από Ολυμπιακό σκόραρε. Νομίζω είναι έτσι μια ομάδα που μπορεί να έρθει και πρώτη στον όμιλο. Αυτό θα σου έλεγα. Ναι, μπορεί να έρθει και πρώτη. Θεωρώ ότι πραγματικά δεν έχει κάτι τρελό να δείξει αυτός ο όμιλος ενώ από ποιότητα. Θεωρώ όποιες ομάδες και αν περάσουν δεν έχουν αρκετό μέλλον στη διοργάνωση. Το Μεξικό δηλαδή, αυτή η έγκλη, αυτόν το buzzing που έχουν από τους οπαδούς, ότι είναι οικοδέσποινα και τα λοιπά, θα κάπου θα σβήσει. Ενώ μέχρι που θα τους πάρει. Παίζει και η έδρα και το γήπεδο, ιστορικό γήπεδο χθες που έπαιξαν το Αστέκας, ήταν ο τελικός του... Έγινε το Αργεντινή-Αγγλία για δεν κάνω λάθος, το 86 με χέρι του Θεού. Το χέρι του Θεού. Ναι. Αλλά ήταν, ναι, αυτό είναι ένας όμιλος με 3 ομάδες που είναι κοντά. Τσεχία, Κορέα και Μεξικό. Ξεχωρίζω την Κορέα. Και θα δούμε ποια θα προχωρήσει. Παίζει ρόλο και η τρίτη θέση. Αν κάποια ομάδα, καλύτερη δηλαδή, τρίτη. θα πρέπει όλες να νικήσουν την Νότια Αφρική, αν τα καταφέρουν. Θα δούμε και αυτοί τι έχουν για τη συνέχεια. Αλλά εντάξει, είναι ένας όμιλος νομίζω που δεν έχει ούτε και τα μεγάλα ονόματα. Θα δούμε πώς θα πάει. Χθες ας πούμε Μεξικό, South Africa, ξέραμε από πριν ότι είναι δύο ομάδες που δεν σκοράρουν πολύ. Έψαξε το Μεξικό από την αρχή τον γκολ, είχε ένα δοκάρι, είχε εξαιρετικές επεμβάσεις. Τελικά τα κατάφερε. Είναι μια διοργάνωση που ξεκίνησε με 2 παιχνίδια, 5 γκολ. Καλό ξεκίνημα. Νομίζω εντάξει, καλό. Θα το δούμε στην πορεία. Είναι πολλά τα παιχνίδια. Θα έχει νομίζω παιχνίδια με αρκετά γκολ. Είναι κάποιες, αυτό που είπα πριν, εθνικές ομάδες που έχουν αρκετά μεγάλη διαφορά δυναμικότητας από άλλες. Οπότε θα υπάρχουν αρκετά κλειστά παιχνίδια λόγω και αυτό που είπαμε για την τρίτη θέση. Θα παίξουν πολύ ρόλο εκεί οι διαφορές, οι ισοβαθμίες, τα γκολ. Οπότε ίσως κάποιες ομάδες θα αναγκαστούν να ανοιχτούν πιο μετά. Όμως τα πρώτα παιχνίδια πάντα θεωρώ είναι πιο κλειστά. Είναι οι ομάδες πιο σφιχτές. Δεν θέλουν να χάσουν, ανάλογα και με τον αντίπαλο και τη δυναμικότητα. Οπότε περιμένω γκολ. Ήταν καλή αρχή. Εντάξει, είχε αρκετό ενδιαφέρον το παιχνίδι. Προσπάθησε η Νότια Αφρική, έμεινε αρκετά πίσω. Έκλεισε για λίγο τους Μεξικάνους, όμως δεν κατάφερε να μην δεχτεί γκολ. Δεν είδαμε το κυπριακό στοιχείο, ο Τσόα και Μασέκο. Ναι, εντάξει. Και οι δύο πρώην αελίστες. Εντάξει, ο Τσόα είναι, νομίζω ήταν και κεντρικό πρόσωπο χθες το παιχνίδι. Ναι. Τον έδειχναν συνέχεια για οι κάμερες. Δεν είναι στο επίπεδο που ήταν πριν, όμως είναι εμβληματική. Δεν είναι γενικά. Εντάξει, είναι στα για όσους τον έζησα στην Κύπρο. Τον είδαμε στην Κύπρο ότι δεν ήταν στα καλά του. Έχει περάσει η εποχή του, όμως είναι... Όσοι παρακολουθούμε Μουντιάλ εδώ και χρόνια, ήταν ο άνθρωπος στο Μουντιάλ. Εμφανιζόταν κάθε Μουντιάλ. Αν σου πω αν με ρωτήσει να σου πω τις ομάδες που έπαιξε, δεν τις θυμάμαι. Κάτι Ιταλίες, κάτι Γαλλίες, μικρές ομάδες. Αλλά πάντα στα Μουντιάλ ήταν από τους διακριθέντες κιόλας. Είναι από αυτά που βλέπεις στα social media. Ας σου δίνουν ένα contract στη Manchester United και να είσαι στον πάγκο με 5 εκατομμύρια, ή ας σου δίνουν με 2 εμφανίσεις στο παγκόσμιο $500,000. Το υπογράφει και υπογράφει ο Τσόα μόνο το 2 εμφανίσεις παγκόσμιο και μετά σπάω Μεξικό. Ακριβώς. Έτσι, κάπως έτσι κύλησε η καριέρα. Ήταν σε μικρομεσαίες ομάδες στην Ευρώπη και πάντα στα Μουντιάλ ήταν βασικός και πάρα πολύ καλός. Και πάμε στο σημερινό το παιχνίδι. Έχουμε ένα παιχνίδι σήμερα. Η άλλη οικοδέσποινα, η δεύτερη. Καναδάς, Βοσνία, Ερζεγοβίνη. Τι να περιμένουμε να δούμε σήμερα? Και εδώ νομίζω έχουμε φαβορί λόγω έδρας. Καναδάς. Έχουν αρκετούς παίκτες που παίζουν στην Ευρώπη ο Καναδάς. Ξεχωρίζει ο Ντέβις στην Bayern, αν θα είναι έτοιμος βέβαια.
και ο Ντέιβιτ μπροστά που είναι επιθετικός, αλλά εντάξει, δεν είναι μια ομάδα που τη γνωρίζουμε καλά τον Καναδά. Θα πρέπει να το δούμε. Συνήθως στηρίζονται στην αθλητικότητα τους αυτές οι ομάδες, στη δύναμη. Θα δούμε. Η Βοσνία πέρασε με πολύ δραματικό τρόπο από την Ιταλία. Δεν είναι μια ομάδα που έδειξε πολλά πράγματα. Έχει παίξει και με την Κύπρο προηγούμενα προκριματικά. Είχαμε νικήσει και πριν κάποια χρονιά. Στο ACP 3-2. Ναι. Ίσως στηρίζουν τα πάντα στον Τζέκο, ο οποίος είναι και αφίβολος για απόψε. Ναι. Είναι αυτός που ξεχωρίζει στα 40 του. Δεν ξέρω πώς θα προχωρήσει αυτή η ομάδα. Να τη δούμε βέβαια. Έχουν αρκετούς νεαρούς παίκτες. Δηλαδή, πέρα από τον Τζέκο, τον Κολάσινατς και ακόμη ένα-δύο που είναι πάνω από 30, οι υπόλοιποι είναι νεαροί σε ηλικία. Άπειρη ομάδα. Εντάξει, δεν περιμένω απόψε πολλά τη Βοσνία. Βέβαια πρέπει να τη δούμε. Θεωρώ φαβορί ο Καναδάς απόψε σε αυτό το παιχνίδι. Νομίζω ο Τζέκο απεκόμισε τον τραυματισμό του παιχνίδι με την Ιταλία στον νόμο. Ναι, από τότε είχε έναν τραυματισμό. Γενικότερα είναι σε μεγάλη ηλικία. Παίζει πιο. Πού είναι, θυμίσαι μου, πού είναι ο Τζέκο τώρα? Αν δεν κάνω λάθος, ήταν στην Τουρκία, μετά έχασα τα. Τουρκία, Φενέρ, σωστά, θυμώ. Είναι αρκετά έμπειρος επιθετικός. Δεν περιμένω να δω κάτι από τη Βοσνία και θα σου έλεγα ότι είναι από τις ευρωπαϊκές ομάδες που έχει την πιο λίγη ποιότητα. Ήταν γενικότερα. Ήταν και έκπληξη ότι κατάφερε να πάει. Εντάξει, η Ιταλία δεν είναι αυτό που ήταν παλιά. Ζεις τη σκιά της. Ναι, ακριβώς. Δεν έχουν ούτε το ταλέντο. Δηλαδή, μπορεί να πεις μια αποτυχία, αλλά τρίτη συνεχόμενη φορά εκτός. Είναι καταστροφή για το Ιταλικό ποδόσφαιρο και δικαιολογημένη με αυτά που βλέπουμε και το επίπεδο του προαθλήματος έπεσε και οι παίκτες πιο κάτω. Δεν υπάρχει έγκλη του παρελθόντος. Άρα αν θεωρείς ότι η Βοσνία θα αμυνθεί ξεκάθαρα, επειδή δεν έχει ούτε τόση πολύ ποιότητα, ειδικά στο μισοεπιθετικό κομμάτι, για να πει, ξέρω εγώ θα βγω μπροστά να ψάξω τον γκολ και μετά βλέπουμε να το κρατήσουμε. Δεν έχει ούτε τους παίχτες τόσο να κρατήσουν την μπάλα. Και περισσότερο είδαμε στο παιχνίδι με την Ιταλία παίχτες αρκετά νεαρούς από τα πλάγια-κοπούν, αρκετά δυναμικούς επιθετικούς και ο Ντεμίροβιτς ένας παίχτης με αρκετά δύναμη σωματικά χαρακτηριστικά. Θεωρώ θα πάνε στην κόντρα να απειλήσουν και από πλευράς Καναδά περιμένω να επιτεθεί, να ελέγξει το παιχνίδι. Ακριβώς το αντίθετο. Ναι, έχει και αρκετή ταχύτητα μπροστά, έχει παίχτη με εμπειρία από την Ευρώπη σε μεγάλα προαθλήματα και ο Ντέιβιτ αρκετά χρόνια στη Γαλλία και στην Ιταλία, στη Γιουβέντους. Νομίζω περιμένω τον Καναδά καλύτερο, αλλά εντάξει είναι πρεμιέρα, θα δούμε πώς θα εμφανιστούν πάντα τα πρώτα παιχνίδια, μπορεί να κρύβουν και κάποιες εκπλήξεις. Ο Ντέιβιτ που προανάφερες, έχω να σου πω είναι από τους πλέον πιο αδικημένους ποδοσφαιριστές επιθετικούς αυτής της γενιάς. Είχε τραυματισμούς, αλλά ειδικά στη Λίλ είχε εξαιρετικές χρόνιες. Εξαιρετικές. Ναι. Άρχισε πολύ να κάνει το επόμενο βήμα. Ίσως να μην ήταν και το σωστό η Γιουβέντους στην κατάσταση που βρίσκεται. Είναι όμως ένας πάρα πολύ καλός επιθετικός. Έκανε απίστευτες χρονιές. Πήρε και προάθλημα, δεν κάνω λάθος, με τη Λίλ. Το 22 νομίζω. Ναι, κάπου εκεί. Ναι. Ήταν το μοναδικό που χάσει η Παρί τα τελευταία χρόνια. Ακριβώς. Πάρα πολύ καλός παίχτης και εκεί θα στηριχτούν. Είναι από τις μονάδες που ξεχωρίζουν. Από τις διοργανώτριες θα έλεγα αυτοί που ξέρουμε και περιμένουμε ότι θα είναι καλύτεροι είναι η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Οι άλλες δύο και ο Καναδάς εντάξει έχει παρουσία σε Μουντιάλ, όμως δεν έχει κάνει, ποτέ δεν έχει προχωρήσει. Να σου πω, που έψαξα λίγο τον Καναδά, είχα και μια συζήτηση με τον φίλο τον Γιώργο τον Παπαδέλη, τον Κατενάτσο, τον γνωστό, για τον Καναδά. Είναι μια χώρα η οποία σκοράρει αρκετά και σκοράρει από την περιοχή. Δηλαδή, έκανα και εγώ μια έρευνα, τα 7 από τα 10 τελευταία γκολ που έβαλε το 2025, επειδή δεν έχει αγωνιστεί αυτή τη σεζόν σε επίσημο παιχνίδι, ήταν μέσα από την περιοχή. Οπότε είναι μια ομάδα η οποία θα δούμε γκολ θεωρώ. Ναι, εντάξει, θέμα και ποιοι είναι αντιπάλεις όμως. Ναι. Τώρα εντάξει, με την Βοσνία θα είναι φαβορή, αλλά αν προχωρήσει αλλάζει και το επίπεδο. Ναι. Θα έχει πολύ πιο δύσκολους αντιπάλους. Εκεί θα δείξει αν έχει. Είναι και αυτό το κομμάτι για τις ομάδες που προκρίνονται και από την Κεντρική Αμερική, που δεν παίζουν με τόσο δυνατούς αντιπάλους. Ουσιαστικά έχουν δεδομένη και την πρόκριση, όπως είναι εδώ η μέρα για τα προκριματικά εκεί, αλλά
Εντάξει, είναι μια ομάδα που έχει και καλό επιθετικό, οπότε πρέπει να τον τροφοδοτήσει. Είναι στοίχημα, φίλε, γιατί αν σε αυτόν τον όμιλο που βλέπω τώρα, Καναδάς, Βοσνία, Ζεγοβίνη, Κατάρ και Σουηδία, θεωρητικά, και Ελβετία, θεωρητικά θα κοντραριστεί με την Ελβετία. Και η Ελβετία είναι μια χώρα η οποία σκοράει αρκετά. Δηλαδή μπροστά έχει τον Οκαφόρ της Λίτς, έχει τον Αμπτούνι της Μπέρνλι, έχει τον Εμπολό. Δηλαδή έχει ποιότητα μπροστά. Ελβετία Άρα, είναι καλή ομάδα. ναι. Τελευταία χρόνια κλασική ομάδα. Φίλος μου Τσάκα. Ναι, είναι και ο Τσάκα. Αυτός ο αριστερός ο Μπάκα, το θυμάμαι από την Τωρίνο, πώς το λέει. Τώρα αγωνίζεται στην Ελβετία. Αγωνιζόταν. Ίσως ο Ροντρίγκες. Ο Ροντρίγκες. Ναι, ήταν στη Βόσπουργκ, στη Μίλαν. Τωρίνο το θυμούμαι εγώ. Ναι. Περίμενα να σου πω που είναι τώρα. Ρικάρντο Ρικάρντο Ροντρίγκες. Τώρα είναι. Όχι ρε, είναι Real Betis. Στην Betis ακόμη. Ναι, Real Betis. Έχει αρκετούς παίκτες naturalize. Παίρνει παίκτες με άλλες υπηκοίδες. Είναι και ο Τσάκα αρχηγός, είναι εμβληματική φυσιογνωμία και πάρα πολύ έμπειρος. Είχε καλή χρονιά στη Σάντερλαντ στην Αγγλία. Ακόμη είναι σε ψηλό επίπεδο. Γενικότερα όλοι οι παίκτες της είναι σε ψηλό επίπεδο. Μια ομάδα που ποτέ δεν εντυπωσιάζει, όμως πάντα είναι εκεί. Δηλαδή, αν δεν κάνω λάθος, είχε πάει και μέχρι τους 8 σε προηγούμενη διοργάνωση, αν δεν κάνω λάθος. Με τον Σακίρι. Ναι, νομίζω ότι έφτασαν σίγουρα 16, επειδή το θυμάμαι. Ναι, στους 16 σίγουρα, αλλά νομίζω είχαν κάνει μια πορεία καλή στους 8. Άρα τι βλέπεις από αυτόν τον ομίλο? Θεωρώ... Κατάρ, Ελβετία, Βοσνία και... Θεωρώ ότι η Ελβετία πρώτο φαβορί. Πρώτο φαβορί. Ναι, και περιμένω να δω τον Καναδά, γιατί δεν έχουμε πλήρη εικόνα. Είναι αυτές οι δύο ομάδες οι πρώτες υποψήφιες για να περάσουν. Ξέρεις κάτι από Κατάρ, είδες κάτι από Κατάρ? Όχι, είδαμε στο προηγούμενο. Εντάξει, περιορισμένης δυναμικότητας ομάδα. Δεν είναι ούτε στην έδρα του αυτή τη φορά. Νομίζω δεν έχει κάτι να επιδείξει ούτε. Βέβαια, εντάξει. Πάντα κάποιες ομάδες είναι έκπληξη, δεν περιμένω όμως. Δεν έχουμε προσδοκίες για κάτι περισσότερο. Όμως είπαμε είναι και τρίτη θέση, οπότε δεν ξέρουμε πού θα παιχτεί η πρόκριση, σε ποιους βαθμούς, πόσους βαθμούς. Θα περάσουν 8 καλύτεροι τρίτη, οπότε και η Βοσνία τι θα κάνει στα παιχνίδια της. Όποια χάσει βαθμούς, δηλαδή σε αυτό το πρώτο παιχνίδι από τα δύο φαβορί, θα αλλάξει πλήρως οι ισορροπίες. Άρα Ελβετία, Κατάρ, το δίνεις ξεκάθαρο νίκη της Ελβετίας, φανταζομαι. Είναι μεγάλο φαβορί. Και στο άλλο παιχνίδι? Τον Καναδά, πρώτο. Καναδά. Ναι, τον Καναδά. Μάλιστα. Εσείς φίλοι μας μπορείτε να σκανάρετε το QR code στην οθόνη σας, να μπείτε στη σελίδα μας, να δείτε όλα τα παιχνίδια, τις ομάδες, να κάνετε τις δικές σας επιλογές. Στοιχημάζουμε πάντα άνω των 18. Θα σε πήγαινα έτσι λίγο στα μακροχρόνια. Αν είχες να επιλέξεις έναν ποδοσφαιριστή, top scorer, ποιο θα επιλέγες τις διοργανώσεις? Εντάξει. Σίγουρα πάντα με όσα έχουμε για τα τελευταία χρόνια, Χάρι Κέιν, Χίλιαν Εμπαπέ. Δεχτήκα αρκετόν bullying για το Χάρι Κέιν, να ξέρεις. Για ποιο λόγο? Επειδή τους έλεγα Χάρι Κέιν, μου λένε σε μεγάλες διοργανώσεις ποτέ δεν βρέθεται. Είχε βάλει στο 18, είχε βάλει αρκετά γκολ. 3-4 πέναρτι. Εντάξει, επιθετικός είναι. Πήγε μέχρι τα διαδικά. Εντάξει, πάντα έχει αυτή την ταπέλα του loser η Αγγλία. Έχει εξαιρετικό υλικό. Έφεραν προπονητή Γερμανό που υποτίθεται σε αυτές τις διοργανώσεις έχουν τον τρόπο να πηγαίνουν μέχρι τέλους. Αλλά για πρώτο σκόρ είναι αυτοί οι δύο, Κίλιαν Εμπαπέ και Χάρι Κέιν. Εντάξει, από εκεί και πέρα πάντα θα υπάρχει κάποιος που θα μέσα από το Μουντιάλ θα αναδειχθεί. Το 14 ο Χάμες. Αρκετοί παίκτες είχαν κάνει έτσι πορεία και έστησαν και την καριέρα τους πάνω σε ένα καλό Μουντιάλ. Χάμες, τι μου θυμίζεις τώρα, στο Βεστίσος, γύρισε, πήγε Ρεάλ. Και ο Σπίνα νομίζω, μετά το μάτς με την Εθνική Ελλάδος, πότε ήταν το 2014, δεν πήγε... Όχι, με την Κοσταρίκα, είναι ο Σπίνα που ήταν, όχι, ο Σπίνα Κολομβία, πώς το λένε το... Ήταν στη Ρεάλ, ο Κοσταρικανός και πήγε και πάρει. Τώρα μου διαφεύγει το όνομα. Ο Κοσταρικανός δεν πρέπει να είχε πάρει μεταγραφή μετά τα πέναρτι με την Ελλάδα. Ναι. Ο Κέιλορ Νάβας. Μπράβο. Είναι το Μουντιάλ, αυτό που πολλοί παίκτες παίρνουν και μεταγραφή. Θα έβλεπες Χάλαντ, ας πούμε, για top scorer? Εντάξει, ο Χάλαντ είναι, τώρα που αναφέρεις και το όνομα του, την Νορβηγία θεωρώ έχει πολύ περισσότερη πίεση από την μπορεί να αντέξει λόγω του Χάλαντ. Μα μόνο λόγω του Χάλαντ?
Χάλαντ και ο Οντεγκάρτ είναι τα αστέρια, έχει ποιότητα. Και δεν ξέρω πώς θα παρουσιαστεί. Είναι πάρα πολύ καλή ομάδα, πολύ επιθετική ομάδα. Έχουν πίεση. Ναι, περιμένουμε πάρα πολλά. Απλά κάποτε αυτές οι ομάδες που περιμένεις πολλά, όπως το Βέλγιο πιο παλιά, που περίμενες να δεις πράγματα, στο τέλος κλατάρουν. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρουν, όμως είναι και ο Χάλαντ ένας παίκτης που όπου παίζει, όπως και αν παίζει η ομάδα του, αυτός πάντα σκοράει. Ακόμη και με τη City φέτος που δεν ξεκίνησε καλά. Είχε impact, ναι. Ναι, κατάφερνε να σκοράρει και είναι πολύ σημαντικός, ειδικά σε knockout παιχνίδια ή σε παιχνίδια ομίλων. Δεν ξέρω αν είδες στη συνέντευξη που έκανα του Χένικ Μπέρκ, του προπονητή της Ομονιάς. Ο Νορβηγός μου είπε ότι αυτή η εννιά τώρα ίσως είναι και καλύτερη από τη χρυσή εποχή τη δική τους το 86-90 που κέρδισαν Βραζιλία, απέκλεισαν Βραζιλία. Δηλαδή τόσο ψηλά expectations έχουν οι Νορβηγοί για την εθνική τους φέτος. Ναι, Ένας άνθρωπος ο οποίος είχε αγωνιστεί ενάντια στη Βραζιλία, απέκλεισε τη Βραζιλία. Σου λέει ότι αυτή η εννιά σου είναι και καλύτερα από εμάς. Αντιλαμβάνεσαι απευθείας ότι. Ναι, είναι ουσιαστικά η επόμενη καλή φουρνιά της Νορβηγίας. Ήταν το δεκαετία του 90, τώρα και έχουν παίχτες ακόμη μεγαλύτερο επίπεδο. Ο Μπέρκ ήταν ένας πολύ καλός παίχτης στην United, δεν ήταν το αστέρι. Ο Χάλαντ είναι το αστέρι της City. Ο Οντεγκάρτ είναι ο αρχηγός της Arsenal. Πέρασε από Real Madrid. Είναι παίκτες που έχουν έτσι νομίζω μεγάλη ποιότητα. Και κάνουμε έτσι μια πρόβλεψη. Βασικά πέμας αυτήν την εθνική που θέλεις να κερδίσεις και αυτήν που πιστεύεις ότι να κερδίσεις. Εντάξει, είμαι διαχρονικά με την Αργεντινή και λόγω Μέση. Μάλιστα. Είναι ερωτηματικό τι θα δούμε και λόγω του Μέση. Θεωρώ πιο δυνατή και δεμένη ομάδα την Ισπανία. Ισπανία. Αλλά δεν τη βλέπω. Δεν ξέρω, δεν έχω πρόβλεψη για το ποιος θα το πάρει. Δεν περιμένω να είναι από τα φαβορί. Θέλεις Αργεντινή. Ναι, αλλά δεν περιμένω ούτε Γαλλία ούτε Ισπανία που είναι η Γαλλία το καλύτερο ρόστερ το πιο πλήρες. Αλλά με τα προβλήματα της και τα τερτύπια για αυτά του Εμπαπέ και των υπολείπων. Εντάξει, και η Ισπανία είναι η πιο δεμένη ομάδα, όμως έχει και αυτή τα θέματα της και δεν κάλεσαν κανένα παίκτη της Ρεάλ. Κάποιοι περιμένουν πολλά από το Γιαμάλ. Ίσως κάποια άλλη ομάδα θεωρώ θα αναδειχθεί από αυτόν το. Είναι και ομάδες που πάνε χρόνια. Η Βραζιλία πάει 24 χρόνια να κάνει. Και με τον Κάρλο. Ναι, είναι και αυτός ένας. Μου άρεσε η απάντηση σου και επειδή μου άρεσε η απάντηση σου, θα σου δω το δωράκι μας από την Itubet. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φίλε μου, να σε ευχαριστήσουμε. Πέρασε η ώρα μας, δεν καταλάβαμε τίποτα, τον καφέ μας δεν προλαβαίνω να πιούμε. Εσείς μείνετε μαζί μας κάθε εβδομάδα, όπως είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, θα έχουμε τουλάχιστον 2 επεισόδια που θα αναλύουμε την αγωνιστική την προηγούμενη και αυτή που έρχεται. Φίλε μου, ελπίζω να δούμε καλό ποδόσφαιρο και θα ξαναπούμε. Βέβαιος. Μέχρι το επόμενο. And Johnston's in the box and he's gone. Oh! Can he put this away?